Λοιπόν τώρα κουμπάρε, άκου να δεις. Αυτό το βίντεο που τραβάμε είναι ένα στοιχείο αυτή τη στιγμή. Διότι στην Εύα έχω πει ότι όσες φορές πάω ξέρω εγώ ταξίδια και πάντα είναι να ακολουθήσουμε δύο δρόμους, εσύ μου λες τον έναν και εγώ σου λέω τον άλλον. Και πάντα πάμε από αυτό που σε λέω εγώ. Και πάντα κάνουμε μαλακία. Όπως και τώρα. Γιουπί! Το ξέρω πως το σάκου. Ναι, μαλάκα κουμπάρα αυτό όντως και εγώ το έχω απορία. Γιατί? Αφού ρε μαλάκα ξέρεις ότι πάντα θα σε πω τον άλλο δρόμο. Πάνω. Να κάνω, λέω μια φορά λέω πως μπορεί να κάνει σωστά, μπορεί να τύχει. Κατά λάθος, όχι να το ξέρει. Άρα τώρα τελευταία διαπιστώνω ότι είσαι και Καντέμσκι. Την επόμενη φορά δεν έχει. Καντέμιζε γιατί ρε εσύ? Είσαι Καντέμσκι. Α, μαλάκα στο χωριό να πούμε έβρεχε και εμείς έχουμε ηλιακάδα που δεν μπορούμε να σάνουμε. Στο βροχείο έβρεχε, ναι. Ναι. Γιατί έλεγε ουρανός, πήγαμε από την νηματική. Μπιάτ μαλάκα, εκείνο το χωριό είναι ωραίο ρε τσι. Πεθαίνω. Κάτσε ρε μαλάκα και να μου πεθάνεις σε ποιος θα μας τάψει. Εσύ τελευταίος θα πας τώρα. Διάμισε δηλαδή. Πώς θα γίνει ρε μαλάκα? Ωραία θα ζήσουμε. Πώς θα γίνει να χωθούμε δίπλα-δίπλα? Μπορούμε να δηλώσουμε, πρέπει να βρούμε βαθμούς συγγενείας. Για να κάνουμε οικογενειακό τάφο. Πάμε στο κουμπάρι. Το τράει. Και εκτός ας πούμε άμα πάει ο ένας και μετά ο άλλος, άμα δηλώσει συγγένεια προσπαθούν να βρουν κοντά τάφο. Business man, man. Μάλιστα. Πακό! Μπάρμπα! Εσύ πάμε γεια. Γεια. Άρα κάνει πολύ τρέλη ζέστη. Μπάρι. Λάπα είναι, για να δούμε πώς θα βράει ο κουμπάρος, είναι ασφαλές στον δρόμο. Μπορείτε να είστε κι εσείς μαζί του και θα σας σκοτώσει. 30 λέει, μας πάει με 60, ωραία. Καλώς ήρθατε στο τρενάκι του τρόμου. Ο Χάρος, πρωταγωνιστής. Το πείμα, εγώ.